Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 21 Οκτωβρίου του 2023. Δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε επαιτειακά, ίσως επειδή βλέπω μια λίγο κάμψη ή τέλος πάντων και κάμψη των επιχειρησιακών εξελίξεων, αλλά και για λόγους που θα πούμε παρακάτω, πιθανόν τα σιδερένια ξύφη σπαθιά να μην βγουν από το θικάρι ακόμα, όπως ονομάζεται το σχέδιο επιχείρησης, χερσαίας επιχείρησης. Θα προετοιμάσουμε, γιατί έχουμε δύο πολύ σημαντικές επαιτειακές αναφορές που πρέπει να κάνουμε. Η πρώτη αφορά την απελευθέρωση της Θεσσαλονίκης και η δεύτερη την 28 Οκτωβρίου. Και επειδή έχω κάνει μια εργασία και για το ένα, κυρίως για το δεύτερο, το γεωπολιτικό πλαίσιο πάνω στο οποίο έτρεξαν οι εξελίξεις, εμφανίστηκε ο Χίτλερ και οδηγηθήκαμε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, θα το κρατήσουμε αυτό για αύριο. Ας δούμε σήμερα, έχει κάποια σημαντικά πράγματα, να επικεντρωθούμε λίγο στο θέμα του Ισραήλ και της Γάζας και ας αφήσουμε τα επαιτειακά για τις επόμενες μέρες. Καταρχάς, όπως είπαμε, είχαμε την απελευθέρωση δύο ομήρων, Αμερικανίδα, μάνα και κόρη νομίζω ότι είναι. Ήταν μία, θα έλεγα, μια τακτική κίνηση μεγάλης σημασίας της Χαμάς που έγινε με την διαμεσολάβηση του Κατάρ. Το Κατάρ, το οποίο είναι χρηματοδότης και υποστηρικτής μαζί με την Τουρκία της Χαμάς, αντί να είναι υπό τον κίνδυνο κυρώσεων, τους έχουμε και τους διαπραγματευτές εκεί. Έτσι έχουν τα πράγματα. Τέλος πάντων, και είδα ότι τις απελευθέρωσαν τις γυναίκες αυτές και ήταν σε καλή κατάσταση. Δηλαδή δεν είδαμε τίποτα γυναίκες αχτένιστες, ταλαιπωρημένες, που σημαίνει ότι κάποιοι στη Χαμάς έχουν μυαλό. Δεν είναι όλοι, να μην πω την έκφραση τώρα, δεν θέλω αυτά που έκαναν μέσα, κάποιοι έχουν μυαλό, πολιτικό μυαλό εννοώ. Το παρουσίασαν αυτό στα μέσα, στα διεθνή μέσα μαζικής ενημέρωσης, και όπως αντιλαμβάνεστε, αυτό αμέσως δημιουργεί συνθήκες που υποχρεώνουν τις ΗΠΑ, που έχουν και άλλους ομήρους, να πιέσουν το Ισραήλ και να πούν, παιδιά, για σταματήστε λίγο, μήπως απελευθερώσουμε κι άλλους. Και ενώ το λένε αυτό, όντως η Χαμάς λέει, έχουμε πρόθεση να απελευθερώσουμε κι άλλους. Κοιτάξτε τώρα, έχουν από 200, μπορεί και 250 λένε. Άμα αφήνουν δυο κάθε εβδομάδα, πάει η επιχείρηση του Ισραηλινού στρατού. Πάντως οι βομβαρδισμοί συνεχίζονται, οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Ξέρετε, επειδή βγήκαμε στην εκστρατεία και μείναμε και σε κατάσταση συναγερμού και αυξημένης, ιδιαίτερα στην κρίση του 87, υπηρετούσα σε ένα νησί τότε, ήμασταν σε κατάσταση λίγο πριν τον πόλεμο. Αυτό δεν μπορεί να κρατήσει πολύ. Πρώτη μέρα, δεύτερη μέρα, τρίτη μέρα, τέταρτη μέρα, από εκεί και μετά αρχίζουν διάφορα στο στρατό, στους στρατιώτες κτλ. Θέλω να πω ότι αυτό θα πλήξει, η αναμονή σε κατάσταση διασποράς και λίγο πριν την εισβολή, θα πλήξει και το ηθικό και των αξιωματικών και των στρατιωτών, και δεν ξέρω τώρα τι επίδραση θα έχει και στην κοινή γνώμη στο Ισραήλ. Εδώ πρέπει να πούμε το εξής, ότι ακριβώς επειδή υπάρχει αυτή η πικρή αίσθηση της ήττας, όχι μόνο στο κράτος, όχι μόνο στην κυβέρνηση, στον ίδιο τον Νετανιάχου, όχι μόνο στο στρατό, το έχουν ομολογήσει, όχι μόνο στη στρατιωτική υπηρεσία πληροφοριών, την εσωτερική υπηρεσία πληροφοριών ΣΥΜΠΕΤ και στη Μοσάντ. Η Μοσάντ δεν έκανε δήλωση. Η στρατιωτική υπηρεσία, η επικεφαλής στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών και τη ΣΥΜΠΕΤ έχουν κάνει δήλωση και ζητούν συγγνώμη στην ουσία, παίρνουν την ευθύνη πάνω τους. Υπάρχει και το θέμα του πολίτη, οι πολίτες. Ξέρετε, ασχέτως τώρα είναι κατεχόμενα εδάφη, πήγαν σε εδάφη που, και σε σπίτια που ανήκαν σε άλλους, αυτά είναι άλλα θέματα.
Σοβαρά θέματα, αλλά δεν αφορούν την αναφορά που κάνουμε τώρα. Όταν πας κάπου να εγκατασταθείς, πήγαν, εγκαταστάθηκαν, έκαναν κιμπούτς, σπίτια, στα εδάφη που είναι κοντά στην Γάζα. Και λες τώρα θα ζήσω. Ζεις ένα χρόνο χωρίς το φόβο των... Και έρχεται, δεν είναι μόνο οι ρουκέτες, γιατί τις ρουκέτες πες, σε ειδοποιεί το σύστημα, μπαίνεις στο καταφύγιο και βγαίνεις. Και να πέσει καμιά ρουκέτα ή να σκοτωθεί ένας άνθρωπος, αυτό δεν επηρεάζει το σύνολο της κοινωνίας. Εδώ όμως είχαμε κατάληψη το εδάφος. Είχαμε 1.400 νεκρούς, η συντριπτική πλειονότητα απλοί πολίτες, γυναίκες, παιδιά και γέροι. Είχαμε την πρώτη μέρα το τρύπημα του ουράνιου, του σιδηρού θόλου και είχαμε και εκεί αρκετές. Υπάρχει ένα αίσθημα ασφάλειας. Τώρα ανασφάλειας, ξέρετε, όλη η εβραϊκή διασπορά, αποκτήσαμε το κράτος μας. Το κράτος, όπως πιστεύω εγώ πρέπει να είναι και για την Ελλάδα, είναι αυτό το κάστρο που παρέχει ασφάλεια στους πολίτες, στο έθνος, θεωρεί το κέντρο, εδώ θα προστατευτούμε, και τελικά νιώθεις ότι δεν προστατεύεσαι. Είναι μεγάλο θέμα αυτό και ξεπερνά τον Νετανιάχου. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί διαβάζω τώρα και Εβραίους και Ισραηλούς διαβάζω που λένε ότι ο Νετανιάχου πρέπει να φύγει, τέλος πάντων μετά από αυτό πρέπει να φύγει. Αυτό ξεπερνά τον Νετανιάχου. Το Ισραήλ φαίνεται αποφασισμένο να αποκαταστήσει το αίσθημα ασφάλειας, εξουδετερώνοντας μια για πάντα την απειλή από το βόρειο μέτωπο. Από το νότιο θα δούμε τι θα γίνει. Από το νότιο μέτωπο, εννοώ από την Χαμάς, από τη Χεσμολάχ, εκεί είναι πολύ πιο σύνθετα και πολύ πιο δύσκολα τα πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ βρισκόμαστε. Δημιουργούν λοιπόν νέα δεδομένα η απελευθέρωση. Πάντως τα προβλήματα, τα ανθρωπιστικά προβλήματα συνεχίζονται. Καταγγέλει θυμάμαι ότι τη δεκαετία του 60 ακόμα ακουγόταν η UNRWA. Δεν ήξερα τι σημαίνει, εννοώ το αρκτικόλεξο, ήξερα όμως ότι η UNRWA ήταν βοήθεια που ερχόταν στο χωριό. Και εγώ πρόλαβα στο σχολείο που μας δίναν θρεψίνη, ένα κομμάτι τώρα, από κάτι ήταν αυτό που μου δεν ξέρω, θρεψίνη, και κάτι σαν τυρί, που τα έστελνε η UNRWA. Μετά δηλαδή το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο και τον εμφύλιο, έστελνε η UNRWA ανθρωπιστική βοήθεια στην Ελλάδα. Τώρα λοιπόν η UNRWA καταγγέλει το Ισραήλ. Για να δούμε τι λέει. Τουλάχιστον 17 εργαζόμενοι στην υπηρεσία του ΟΗΕ για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, UNRWA, έχουν σκοτωθεί στη λωρίδα της Γάζας από την έναρξη του πολέμου μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς, ανακοίνωσε σήμερα ο επικεφαλής της υπηρεσίας Φιλίπε Λαντσαρίνι. Μέχρι στιγμής έχει επιβεβαιωθεί ο θάνατος 17 συναδέλφων μας σε αυτόν το βίαιο πόλεμο. Γιατί υπάρχει και πόλεμος που δεν είναι βίαιος, τι γίνεται με τόξα? Όλοι οι πόλεμοι πλέον βίαιοι είναι. Δυστυχώς ο πραγματικός αριθμός θα είναι πιθανόν υψηλότερος, ανέφερε σε επίσημη ανακοίνωσή του ο Λαντσαρίνι. Κάποιοι σκοτώθηκαν στα σπίτια τους την ώρα που κοιμόντουσαν με την οικογένειά τους, διευκρίνησε. Υπογραμμίζω ότι από το ξέσπασμα του πολέμου στις 7 Οκτωβρίου η UNRWA παρέχει τακτικά σε όλες τις πλευρές τα στοιχεία γεωεντοπισμού όλων των υποδομών της στη λωρίδα της Γάζας. Σε όλες τις πλευρές το Ισραήλ λέει είμαστε εδώ. Εδώ είναι οι υποδομές μας. Παρά τα αυτά, τουλάχιστον 35 κτίρια έχουν πληγεί μέχρι στιγμής, κάποια από άμεσα πλήγματα. Αυτά είναι η επίσημη ανακοίνωση του ΟΗΕ, δεν είναι fake news του ενός ή του άλλου, έτσι. Στη λωρίδα της Γάζας, οι ασταμάτητες αεροπορικές επιδρομές και οι βομβαρδισμοί, σε συνδυασμό με τις εντολές εκένωσης που εκδίδουν οι Ισραηλινές δυνάμεις, έχουν οδηγήσει στον εκτοπισμό 1 εκατομμυρίου ανθρώπων και έχουν προκαλέσει το θάνατο πάρα πολλών αμάχων. Και ζήτησε άμεση ανθρωπιστική εκεχηρία. Ο αξιωματούχος του ΟΗΕ αποκάλυψε ότι οι δομές της υπηρεσίας του είναι πλέον υπερπλήρεις, με 500.000 ανθρώπους να έχουν αναζητήσει καταφύγιο εκεί. Για μια ακόμη φορά υπενθυμίζω σε όλες τις πλευρές την νομική και αδιαπραγμάτευτη υποχρέωσή τους να προστατεύουν τις ζωές των αμάχων όπου και αν βρίσκονται, ανα πάσα στιγμή
και να αποφεύγουν να εξαπολύουν επιθέσεις εναντίον μη στρατιωτικών υποδομών, όπως σχολεία, νοσοκομεία, χώροι λατρείας, κατοικίες αμάχων, συμπεριλαμβανομένων αυτών των εργαζομένων της UNRWA. Να πούμε ότι έχουν μέχρι στιγμής χάσει τη ζωή τους 1.400 άνθρωποι από την Ισραηλινή πλευρά, κυρίως εκείνο το 48ωρο της επίθεσης της Χαμάς. Ο Ισραηλινός στρατός έχει ανακοινώσει ότι έχουν σκοτωθεί 1.500 μαχητές της Χαμάς, ενώ στη λωρίδα της Γάζας αναφέρεται ότι έχουν χάσει τη ζωή τους 4.100 Παλαιστίνοι. Σήμερα ανακοινώθηκε από πλευράς Παλαιστινίων της Γάζας ότι τους δόθηκε εντολή να ακενώσουν σχολεία και να ακενώσουν και ένα νοσοκομείο. Αυτό το διέψευσε το Ισραήλ, δεν δώσαμε αυτή την εντολή. Άμα δεν δώσετε, γιατί να λένε οι άνθρωποι που μας έδωσαν εντολή? Τώρα ποιος κοροϊδεύει ποιον δεν μπορώ να καταλάβω. Τέλος πάντων, το Υπουργείο Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας εξέδωσε ανακοίνωση και είπε: δεν θα επιτρέψουμε τον εκτοπισμό των Παλαιστινίων από τον τόπο τους. Εκτοπισμό, από τη Γάζα δηλαδή. Πληροφορούμε ότι είχε αρχίσει συνομιλίες ο Σίση, παρότι μετά το απέρριψε, είχε αρχίσει συνομιλίες και του δόθηκαν τεράστια οικονομικά ανταλλάγματα για να δεχτεί τους Παλαιστινίους και να έχουμε τη ριζική λύση. Στη συνέχεια, πιθανότητα λόγω των αντιδράσεων, έκανε πίσω και είπε δεν πρόκειται. Επίσης ο Αμπάς λέει δεν πρόκειται, ο αρχηγός, ο επικεφαλής της Παλαιστινιακής Αρχής λέει δεν πρόκειται να εγκαταλείψουμε τα εδάφη μας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι ακόμα υπάρχουν πιέσεις να φύγουν οι Παλαιστίνοι από τη λωρίδα της Γάζας. Ο κύριος Καριώτης, καθηγητής σε Πανεπιστήμιο του Μέριλαντ, νομίζω στις ΗΠΑ, είναι ο άνθρωπος που συμμετείχε ως εκπρόσωπος της Ελλάδας στις συνομιλίες του για την σύνταξη του Διεθνούς Δικαίου της Θάλασσας, του Montego Bay. Στο Montego Bay έγινε αυτό, το 1982 αυτό υπογράφηκε. Δεν το υπέγραψε η ΗΠΑ, η Τουρκία για δικούς τους λόγους και το Ισραήλ. Και λέει χθες σε ανάρτησή του ο κύριος Καριώτης δεν το υπέγραψαν γιατί αναφέρεται σε ΑΟΣ της Παλαιστίνης, δηλαδή σε ΑΟΣ της Γάζας. 1982. Που σημαίνει υπάρχει μακροπρόθεσμος σχεδιασμός να μην αποδεχτούν ούτε Παλαιστινιακό κράτος, ούτε λωρίδα της Γάζας, ούτε και ΑΟΣ της Παλαιστίνης. Και αυτά όλα που διαβάζουμε δηλώσεις επισήμων κατατείνουν σε αυτό, ότι θέλουν να διώξουν από εκεί τους Παλαιστίνιους, επικαλούμενοι το δικαίωμα της νόμιμης άμυνας, να εξοντώσουν τη Χαμάς. Σου λέει αν δεν θέλετε αμάχους ή άμαχοι να σκοτωθούν, φύγετε, αφήστε μόνο τη Χαμάς εδώ. Αν φύγουν όμως δεν πρόκειται να ξαναγυρίσουν. Και έτσι η ΑΟΣ, για την οποία από το 1982 έλεγαν ότι δεν υπογράφουμε επειδή αναφέρεται ΑΟΣ της Παλαιστίνης, θα γίνει de facto δική τους. Λοιπόν, αυτά. Πάμε να δούμε τώρα ποια είναι η επόμενη μέρα από τη στιγμή που έχουμε την Ιορδανία, την Αίγυπτο, την Οργάνωση για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης, όχι την οργάνωση, την Παλαιστινιακή Αρχή, αλλά και τη Σαουδική Αραβία να λέει δεν θα επιτρέψουμε. Επεξεργάζονται οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και το Ισραήλ ένα καθεστώς για τη λωρίδα της Γάζας. Ποιο είναι αυτό? Νομίζω το είπαμε χθες και προχθές. Το περιγράψαμε. Για να δούμε. Μπορεί η χερσαία επέμβαση στη λωρίδα της Γάζας να καθυστερεί, εν μέσω προσδοκιών ότι θα προχωρήσουν οι διαπραγματεύσεις για την απελευθέρωση των ομήρων, αυτό που σας είπα στην αρχή, αλλά Αμερικανοί και Ισραηλοί αξιωματούχοι σχεδιάζουν ήδη την επόμενη μέρα για τη Γάζα. Σύμφωνα με το Bloomberg, που επικαλείται πηγές από την αμερικανική πλευρά, μεταξύ άλλων έχει συζητηθεί με το Ισραήλ η εγκατάσταση στον Παλαιστινιακό θύλακα μιας προσωρινής κυβέρνησης που θα υποστηρίζεται από τα Ηνωμένα Έθνη με την εμπλοκή των αραβικών κρατών. Μέσα από αυτό θέλουν να
ξαναστήσουν όρθιο το οικοδόμημα που είχαν κτίσει με τις συμφωνίες, είτε του Αβραάμ ή αυτό που οραματίζεται οι ΗΠΑ και τελικά την υπογραφή συμφωνίας μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας. Ήδη σήμερα ο Biden μας το είπε αυτό για νέο. Λέει η Χαμάς επιτέθηκε για να μην... Έτσι είναι, αλλά αυτό το είπαμε μέρες τώρα. Γιατί έτσι μετέσει τόση αργοπορία μας, σας λέει ο Biden. Τέλος πάντων, οι συζητήσεις βρίσκονται ακόμα σε πρώιμο στάδιο και εξαρτώνται από τις εξελίξεις, μεταξύ των οποίων θα ήταν η επιτυχία σε μια Ισραηλινή χερσαία επίθεση, σύμφωνα με τους αξιωματούχους που μίλησαν υποκαθεστώς ανωνυμίας στο Bloomberg. Η στήριξη από τα αραβικά κράτη σε ένα τέτοιο σχέδιο δεν θα πρέπει να θεωρείται δεδομένη, τόνιζαν οι ίδιες πηγές. Το Ισραήλ έχει πει επανειλημμένα ότι δεν έχει ως στόχο την κατοχή της Γάζας, αλλά έχει επίσης ξεκαθαρίσει ότι η συνέχιση της διακυβέρνησης από τη Χαμάς είναι απαράδεκτη, γνωστό αυτό, μετά την επίθεση της 7ης Οκτωβρίου, κατά την οποία οι ένοπλοι της Χαμάς σκότωσαν 1.400 Ισραηλινούς και πήραν όμηρος πάνω από 200 ανθρώπους. Οι ΗΠΑ, σημειώνει το Bloomberg, ανησυχούν ότι το Ισραήλ δεν έχει σκεφτεί επαρκώς τι έρχεται μετά τη χερσαία επίθεση. Προσέξτε, τώρα τους λένε ότι είστε και χαζοί. Δεν έχει σκεφτεί επαρκώς. Η επόμενη μέρα ποια θα είναι? Ο μεγάλος φόβος είναι ότι μία επίθεση στη Γάζα, χωρίς ξεκάθαρο στόχο πέρα από την εκδίωξη της Χαμάς, θα μπορούσε να μετατρέψει τη σύγκρουση σε ένα περιφερειακό πόλεμο. Φοβίζουν το Ισραήλ τώρα. Σου λέει, μπορείς να τα βγάλεις πέρα με τον πόλεμο. Εντάξει, θα στηρίξουμε, να μπορείς, για να το πιέσουν να δεχθεί το σχέδιο που συζητάνε. Εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου είπε ότι επίκεντρο αυτή τη στιγμή είναι η ένωση του κόσμου ενάντια στους τρομοκράτες και η παράδοση ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα το συντομότερο δυνατόν. Η ανθρωπιστική κρίση, είπαμε ότι είναι βαθιά, πιέζει όλες τις πλευρές. Η ομάδα του Biden προσπάθησε να εξισορροπήσει την υποστήριξη που δίνει προς το Ισραήλ με τις ανησυχίες που εξέφρασε για την εκτιλισσόμενη ανθρωπιστική κρίση. Είπε, σε στηρίζω, αλλά να προσέξουμε και τις απώλειες αμάχων και τις προμήθειες. Ως μέρος των συνεχιζομένων συνομιλιών, είπα και οι σύμμαχοί τους προσπάθησαν να επιβραδύνουν το χρόνο εισβολής. Ακόμα δεν βγήκε το ξύφος, τα σιδερένα ξύφη δεν βγήκαν από το... Για να κερδίσουν χρόνο για όσους ήθελαν να εγκαταλείψουν τη Βόρεια Γάζα και να πάνε προς την Νότια, και για μυστικές συνομιλίες με την μεσολάβηση του Κατάρ για την απελευθέρωση των ομήρων που κρατούσε η τρομοκρατική οργάνωση. Δύο πολίτες, όπως είπαμε, μάνα και κόρη από το Illinois, αφέθηκαν ελεύθερες χθες. Τις είδαμε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτή η εικόνα λειτουργεί όσο και να λειτουργεί υπέρ της Χαμάς. Έτσι, αν αφήσει και κανέναν άλλον, υπέρ των σχεδίων της Χαμάς εννοώ. Τώρα, μίλησα με έναν άνθρωπο, μια σημαντική προσωπικότητα, ο οποίος γνωρίζει το Παλαιστινιακό και τους Παλαιστινίους, γνωρίζει και το Ισραήλ. Η άποψή του και η εκτίμησή του είναι υπέρ του Ισραήλ, χωρίς να είναι μονόπατος, δηλαδή 55-45 ή 60-40 υπέρ του Ισραήλ. Μου είπε όμως η εντύπωσή του είναι, από τη μελέτη και από τις επαφές που έχει με τον αραβικό και τον μουσουλμανικό κόσμο, ότι ασχέτως του λέει το Ισραήλ, οι ΗΠΑ, η Ευρώπη, η Ελλάδα, τρομοκράτες, αυτή τη στιγμή η Χαμάς στα μάτια του μουσουλμανικού και του αραβικού κόσμου, αφήστε τις κυβερνήσεις στην άκρη, είναι ήρωες, έχουν ηρωοποιηθεί και δεν παίζει κανένα ρόλο ο συνεχής χαρακτηρισμός ως τρομοκράτες. Και λέει γιατί, του λέω γιατί. Μου λέει γιατί, για τον απλούστατο λόγο. Ο Αμπάς ήταν ο βολικός συνομιλητής του Ισραήλ, κάθε μέρα που περνούσε βυθιζόταν το Παλαιστινιακό, αυξανόταν οι παράνομοι οικισμοί των επίκων, η ζωή στη Γάζα ήταν ένα μαρτύριο, κλεισμένοι στους φράχτες 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι. Αυτός που έφερε στο προσκήνιο το Παλαιστινιακό είναι η Χαμάς, και γι' αυτό σε 2 δισεκατομμύρια κόσμο η Χαμάς, στην ανθρωπότητα όπως είναι οι μουσουλμάνοι, η Χαμάς λέει είναι ήρωες. Αυτό ας το έχουμε υπόψη μας, διότι δεν είμαστε μόνοι στον κόσμο. Αυτό έχουμε να αντιμετωπίσουμε από την άλλη πλευρά. Τώρα, πάμε να δούμε πολύ γρήγορα τι γίνεται στο Λίβανο, στο δεύτερο μέτωπο. Έχουμε πράγματα πάντως, έχει ένα εκπληκτικό άρθρο ενός Ισραηλινού ιστορικού,
τι να σας πω τώρα, πραγματικά η μελέτη, το διάβασμα γενικώς, πραγματικά μας κάνει πιο πλούσιους. Διευρύνει τις σκέψεις μας, μας δίνει εφόδια να σκεφτόμαστε, να αναλύουμε. Αυτός ο άνθρωπος είναι σοφός, θα μοιραστούμε τη σοφία του. Πραγματικά, εγώ διαβάζοντάς το έμεινα στην κυριολεξία άναυδος, ασχέτως αν πολλά από αυτά τα έχουμε ήδη πει, αλλά ο άνθρωπος είναι ένας αριστοτέχνης του λόγου και της σκέψης. Θα έλεγα όχι μόνο της πολιτικής, όχι μόνο της στρατηγικής, αλλά και της φιλοσοφικής σκέψης. Θα το δούμε σε λίγο. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο Λίβανο και τι μας λέει ένας Ισραηλινός αξιωματικός που υπηρετεί εκεί. Και που υπηρετεί. Χθες είπαμε ότι ότι εκενώνουν μια πόλη, την Κυριάτ Σιμώνα, 20.000 κατοίκων. Αυτός είναι ο στρατιωτικός διοικητής εκεί. Ενώ το Ισραήλ βομβαρδίζει τη Γάζα εδώ και 15 ημέρες, ρουκέτες που εκτοξεύει η Χεσβολάχ από τα σύνορα του Λιβάνου πέφτουν περιστασιακά στο Ισραηλινό έδαφος. Αξιολογώντας το θέμα, ο Ισραηλινός σταγματάρχης Ντέιβιντ Μπαρούχ είπε: «Ανησυχούμε πολύ που η Χεσβολάχ ανοίγει ένα δεύτερο μέτωπο εναντίον του Ισραήλ. Προσπαθούν όσο είναι δυνατόν να κάνουν ό,τι είναι δυνατόν για να τραβήξουν την προσοχή μας μακριά από τη Γάζα. Δηλαδή να μεταφέρουμε στρατεύματα στη σοβαρότερη απειλή και να μην ασκήσουμε πίεση στη Γάζα». Μιλώντας στην πόλη Κυριάτ Σιμώνα, λίγα χιλιόμετρα μακριά από τα σύνορα του Λιβάνου, ο Ισραηλινός σταγματάρχης Ντέιβιντ Μπαρούχ έκανε αξιολογήσεις σχετικά με την κατάσταση στα λιβανικά σύνορα. Δηλώνοντας ότι δεν θέλουν να πολεμήσουν με τη Χεσβολάχ, ο Μπαρούχ είπε: «Η Χεσβολάχ κάνει ό,τι είναι δυνατόν για να μας τραβήξει μακριά από τη Γάζα. Νομίζω ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο πράγμα στο οποίο εστιάζει η Χεσβολάχ αυτή τη στιγμή. Μέχρι να της πει το Ιράν να μας κηρύξουν τον πόλεμο. Εμείς πάντως προσπαθούμε να μην συμβεί αυτό». Όταν ρωτήθηκε αν βλέπουν τα πολεμικά πλοία που έστειλαν οι ΗΠΑ, τα αεροπλανοφόρα κτλ. Στις ακτές ως εγγύηση κατά της Χεσβολάχ, ο Μπαρούχ απλώς απάντησε ότι οι ΗΠΑ στέλνουν μήνυμα σε πολλούς παράγοντες. Είπε όμως: «Εμείς είμαστε έτοιμοι ως Ισραηλινός στρατός να υπερασπιστούμε το Ισραήλ σε όλα τα μέτωπα». Θυμηθείτε 5 μέτωπα που είπαμε χθες στη χθεσινή εκπομπή, προσθέθηκε ένα άλλο, το έκτο της Ιεμένης. Παρότι δεν υπάρχει γεωγραφική γετνίαση, οι πύραυλοι μπορούν να κάνουν τη ζημιά, να είναι το έκτο μέτωπο. Είπε ο άνθρωπος, ο ταγματάρχης, ότι οι οικισμοί που βρίσκονται κοντά στα σύνορα του Λιβάνου έχουν εκενωθεί εντελώς. Οι περισσότεροι από τους κατοίκους της πόλης Κυριάτ Σιμώνα, 20.000 κάτοικοι είπαμε, εγκατέλειψαν την περιοχή οικειοθελώς. Όσοι δεν έφυγαν θα εκενωθούν σταδιακά από το στρατό, τους διώξει δηλαδή ο στρατός. Αυτά είπε ο φίλος μας. Να πούμε ότι είχαμε σήμερα τον τρίτο θάνατο Ισραηλινού στρατιώτη από την αρχή του πολέμου, από τις 7 Οκτωβρίου. Έγινε βολή και μάλιστα τη βιντεοσκόπησαν. Έγινε βολή με κατευθυνόμενο αντιαεροπορικό πύραυλο. Χτύπησαν κάποιο τεθρακισμένο, σκοτώθηκε ένας στρατιώτης και τραυματίστηκαν 3. Να θυμίσω ότι όταν είχε εισβάλει ο Ισραηλινός στρατός στο Λίβανο, στο νότιο Λίβανο, για να εξουδετερώσει τη Χεσβολάχ, η Χεσβολάχ είχε χρησιμοποιήσει την πρακτική που είπα τώρα, δηλαδή το βιντεοσκόπησαν και το δείχνουν. Άρχισαν να δείχνουν και τότε βίντεο, παγίδευαν δρόμους, ανατείναζαν τεθωρακισμένα οχήματα κτλ. Ή με κατευθυνόμενα βλήματα, τα έβαζαν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και αυτό έδειχναν στις τηλεοράσεις τις δικές τους, τότε δεν υπήρχαν και μέσα κοινωνικής δικτύωσης, και αυτό μαζί με τις απώλειες οδήγησε το Ισραήλ να αποχωρήσει ηττημένο από το Λίβανο. Θέλω να πω ότι εκεί, όπως είπε και ο ταγματάρχης ο ίδιος, ότι υπάρχει ένα ζήτημα 10 φορές ισχυρότερη, υπόθηκε στο Πολεμικό Συμβούλιο, έχει διαρρεύσει σε Ισραηλινό μέσο, είπαν ότι είναι 10 φορές ισχυρότερη η Χεσβολά από την Χαμάς. Επίσης, σε σχέση με την χερσαία επιχείρηση, υπόθηκε ότι θα μπαίνουν μέσα οι εξειδικευμένα άτομα πληροφοριών στη Γάζα
με συσκευές οι οποίες θα προκαλούν ελαφρές σεισμικές δονήσεις και εκεί θα προσπαθήσουν να κάνουν τη χαρτογράφηση των στοών και μετά να ακολουθήσουν οι βομβαρδισμοί με ειδικές βόμβες που πάνε μέχρι 10 μέτρα, 15 μέτρα κάτω για να καταστρέψουν τα τούνελ. Αυτό είναι μια τελευταία πληροφορία, να δούμε αν στέκει, πάντως το διάβασα, πιθανόν έτσι να είναι. Πάμε να δούμε τώρα στο άρθρο αυτού του σοφού ανθρώπου, ένα σοφό άρθρο του σοφού ανθρώπου. Λοιπόν, στη Washington Post δημοσιεύτηκε και τίτλο «Μήπως κερδίζει η Χαμάς τον πόλεμο με νοκάουτ?» Σοκαρίστηκα όταν είδα το τίτλο. Πώς κερδίζει τον πόλεμο, λέω. Για να δούμε τι λέει ο άνθρωπος. Ακόμα και αν το Ισραήλ καταφέρει να αφοπλίσει τη Χαμάς, θα πρόκειται για ένα στρατιωτικό επίτευγμα. Με τη σφαγή που διέπραξε η Χαμάς στο Ισραήλ και τις αυξανόμενες απώλειες αμάχων στη Γάζα, η βαθύτερη φιλοσοφία του πολέμου καλύπτεται από την τεράστια ανθρώπινη δυστυχία που προκαλεί. Σου λέει ο πόλεμος, που είναι οι μάχες, καλύπτεται από τους θανάτους αμάχων. Αλλά ο πόλεμος είναι η συνέχεια της πολιτικής με άλλα μέσα. Νομίζω ότι το είχε πει ο Μακιαβέλη αυτό, νομίζω. Τονίζει ο Ισραηλινός ιστορικός Γιουβάλ Νόα Χαράρι σε άρθρο του στη Washington Post. Καθώς τα πτώματα συνεχίζουν να συσσωρεύονται, ποιος θα κερδίσει αυτόν τον πόλεμο? Ερωτηματικό. Όχι η πλευρά που σκοτώνει περισσότερους, όχι η πλευρά που καταστρέφει περισσότερα σπίτια, ούτε καν η πλευρά που κερδίζει περισσότερη διεθνή υποστήριξη, αλλά η πλευρά που επιτυγχάνει τους πολιτικούς της στόχους, λέει ο Χαράρι, και εξηγεί παρακάτω. Η Χαμάς ξεκίνησε αυτόν τον πόλεμο με έναν συγκεκριμένο πολιτικό στόχο, να αποτρέψει την ειρήνη. Μετά την υπογραφή των συνθηκών ειρήνης με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και τον Μπαχρέιν, οι συμφωνίες του Αβραάμ δηλαδή, το Ισραήλ ήταν στα πρόθερα της υπογραφής μιας ιστορικής συνθήκης ειρήνης με τη Σαουδική Αραβία. Αυτή η συμφωνία θα ήταν το μεγαλύτερο επίτευγμα του Νετανιάχου σε ολόκληρη την καριέρα του. Θα είχε ομαλοποιήσει τις σχέσεις μεταξύ του Ισραήλ και μεγάλο μέρος του αραβικού κόσμου. Κατόπιν επιμονής των Σαουδαράβων και των Αμερικανών, οι όροι της συνθήκης αναμενόταν να περιλαμβάνουν σημαντικές παραχωρήσεις προς τους Παλαιστινίους, με στόχο την άμεση ανακούφιση από τα δεινά εκατομμυρίων από αυτούς στα κατεχόμενα και την επανέναρξη της Ισραηλινο-Παλαιστινιακής ειρηνευτικής διαδικασίας. Δηλαδή, είπε η Σαουδική Αραβία, ναι, θα υπογράψω, αλλά θα δώσεις αυτά τα δικαιώματα στους Παλαιστίνιους που είναι στα κατεχόμενα και θα αρχίσουν οι ειρηνευτικές διαδικασίες με στόχο την ίδρυση κράτους. Η προοπτική της ειρήνης αυτή που δημιουργούσε η υπογραφή συμφωνίας Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας ήταν μια θανάσιμη απειλή για τη Χαμάς, γιατί η Χαμάς, όπως κάθε ακραίος, τρέφεται από τον άλλο ακραίο, και στην Ελλάδα τα πολιτικά. Οι μεν από τους δε. Μην ακούτε που λένε δεν συναντώνται τα άκρα. Το ένα άκρο τρέφει το άλλο. Θέλει να υπάρχει, διότι του δίνει σκοπό ύπαρξης και υπόστασης. Άμα δεν έχουν το αντίπαλο για να πούνε είμαι εδώ, τρελαίνονται πραγματικά, ψάχνουν να το βρουν. Το έχω δει αυτό και το ξέρω, και έτσι και εδώ σου λέει, κάτσε ρε φίλε, άμα έχουμε ομαλοποίηση και προοπτική ειρηνικής επίλυσης του Παλαιστινιακού, εγώ τι ρόλο θα έχω? Του κομπάρσου? Δεν χρειάζομαι. Γι' αυτό λοιπόν, για προσέξτε, είναι μια ιδιοφυής προσέγγιση. Εντάξει, περίπου αυτό λέγαμε, αλλά δεν λέγαμε τέτοιες λεπτομέρειες. Ο άνθρωπος είναι πολύ δυνατός. Λοιπόν, να το ξαναπούμε. Η προοπτική της ειρήνης και της ομαλοποίησης ήταν μια θανάσιμη απειλή για τη Χαμάς. Από την ίδρυσή της το 1987, η φονταμενταλιστική Ισλαμιστική οργάνωση δεν αναγνώρισε ποτέ το δικαίωμα ύπαρξης του Ισραήλ και δεσμεύτηκε για έναν ασυμβίβαστο ένοπλο αγώνα. Στη δεκαετία του 90, η Χαμάς έκανε ό,τι περνούσε από το χέρι της για να διαταράξει την ειρηνευτική διαδικασία του Όσλο και όλες τις επακόλουθες ειρηνευτικές προσπάθειες. Για περισσότερο από μία δεκαετία, οι Ισραηλινές κυβερνήσεις υπό τον Νετανιάχου εγκατέλειψαν
όλες τις σοβαρές προσπάθειες να συνάψουν ειρήνη με τις πιο μετριοπαθείς παλαιστινιακές δυνάμεις, στην ουσία δίνοντας υπόσταση στο άλλο άκρο. Επειδή ο Νετανιάχου είναι άκρο ή τέλος πάντων κοντά στο άκρο, ακολουθώντας σκληρή πολιτική, το εκμεταλλεύτηκε η Χαμάς και θέργεψε. Σου λέει, ορίστε, μας τα παίρνουν όλα, ελάτε σε μένα να στα κερδίσω. Λέει λοιπόν, από τότε που ο Νετανιάχου υιοθέτησε μια ολοένα και πιο επιθετική πολιτική σχετικά με την κατοχή αμφισβητούμενων εδαφών η Χαμάς. Αφού σου λέει ο άλλος στερεί σκληρή πολιτική, ακολούθησε ολοένα και πιο επιθετική πολιτική σχετικά με την κατοχή αμφισβητούμενων εδαφών και αγκάλεσαν ακόμα και τις δεξιές μεσιανικές ιδέες της Όχι, εντάξει, λάθος, το ξαναπαίρνω. Λοιπόν, λέει ότι για περισσότερο από μία δεκαετία, ταχώνησε του Νετανιάχου τώρα, οι Ισραηλινές κυβερνήσεις υπό τον Νετανιάχου εγκατέλειψαν όλες τις σοβαρές προσπάθειες να συνάψουν ειρήνη με τις πιο μετριοπαθείς παλαιστινιακές δυνάμεις, υιοθέτησαν οι δυνάμεις υπό τον Νετανιάχου μία ολοένα και πιο επιθετική πολύ σχετικά με την κατοχή αμφισβητούμενων εδαφών και αγκάλεσαν ακόμα και τις δεξιές μεσιανικές ιδέες της εβραϊκής υπεροχής. Η Χαμάς γνώριζε ότι η επίθεσή της τώρα έρχεται, αυτό ήταν το σκηνικό, έρχεται τώρα και στη Χαμάς. Η Χαμάς γνώριζε ότι η επίθεσή της θα έκανε τους Ισραηλινούς να οργιστούν, ενώ παράλληλα ήταν σίγουρο ότι το Ισραήλ θα αντεπιτεθεί με βία, προκαλώντας τεράστιο πόνο στους Παλαιστίνιους. Αυτό είναι η παγίδα που έστησε, που είπαμε, λύσαμε την εξίσωση και κάποιοι μου λένε ότι τέλος πάντων τρώμε και κοροϊδία, αλλά δεν πειράζει. Τη δέχομαι. Η κωδική ονομασία που έδωσε η Χαμάς στην επιχείρησή της είναι ενδεικτική. Al-Aqsa Tufan. Η λέξη Τουφάν σημαίνει θύελλα και στην ουσία κατακλυσμός, την ερμηνεύει εγώ την ξέρω σαν Τουφάν γιατί είναι αραβική, την έχει πάρει δάνειο και η τουρκική. Η λέξη Τουφάν λοιπόν σημαίνει κατακλυσμός. Όπως ο βιβλικός κατακλυσμός που είχε σκοπό να καθαρίσει τον κόσμο από την αμαρτία, ακόμα και με το κόστος της σχεδόν εξολόθρευσης της ανθρωπότητας, έτσι και η επίθεση της Χαμάς είχε στόχο να προκαλέσει καταστροφή βιβλικής έκτασης. Δεν ενδιαφέρεται η Χαμάς για τα δεινά που προκαλεί αυτός ο πόλεμος στους Παλαιστίνιους αμάχους. Ενώ μεμονωμένοι ακτιβιστές της Χαμάς έχουν σίγουρα διαφορετικά συναισθήματα και συμπεριφορές, η κοσμοθεωρία της οργάνωσης υποτιμά τη δυστυχία των ανθρώπων, δεν την αναγνωρίζει. Οι πολιτικοί στόχοι της Χαμάς υπαγορεύονται από θρησκευτικές φαντασιώσεις. Σε αντίθεση με αυτούς των κοσμικών κινημάτων όπως η Οργάνωση για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης, οι απότεροι στόχοι της Χαμάς δεν είναι αυτού του κόσμου. Για τη Χαμάς οι Παλαιστίνοι που σκοτώθηκαν από το Ισραήλ είναι μάρτυρες, ιεροί μάρτυρες, που απολαμβάνουν την αιώνια ευδαιμονία στον παράδεισο. Ξέρετε, και με όλα τα υπόλοιπα. Πηλάφια, παρθένες κτλ. Όσοι σκοτωμένοι, όσο περισσότεροι σκοτωμένοι, τόσο περισσότεροι μάρτυρες. Όσο για αυτόν τον κόσμο, σύμφωνα με τις απόψεις της Χαμάς και άλλων φονταμενταλιστικών μουσουλμανικών ομάδων, ο μόνος βιώσιμος στόχος για μια ανθρώπινη κοινωνία στη γη είναι η άνευ όρων προσήλωση στα ουράνια πρότυπα αγνότητας και δικαιοσύνης. Επειδή η ειρήνη περιλαμβάνει πάντα συμβιβασμούς σχετικά με αυτό που οι άνθρωποι θεωρούν δικαιοσύνη, η ειρήνη πρέπει να απορριφθεί και η απόλυτη δικαιοσύνη πρέπει να επιδιωχθεί με οποιοδήποτε κόστος και θάνατο και να γίνεις και μάρτυρας. Διότι αυτή η ειρήνη που σου δίνουν με διαπραγματεύσεις δεν είναι πραγματική, εμείς θέλουμε τη θεϊκή. Αν η πολεμική στόχη της Χαμάς είναι πράγματι να εκτροχιάσει την ειρηνευτική συνθήκη Ισραήλ-Σαουδικής Αραβίας και να καταστρέψει κάθε πιθανότητα για εξομάλυνση και ειρήνη, τότε κερδίζει αυτόν τον πόλεμο με νοκάουτ. Λοιπόν, γι' αυτό σας είπα ότι πραγματικά νιώθεις ευδαιμονία όταν είσαι τρελαμένος με αυτά και σ' αρέσει αυτό που κάνεις. Όταν διαβάζεις τέτοια άρθρα νιώθεις ευδαιμονία. Δεν ξέρω τώρα αν θεωρείτε ότι είμαι και σε στραβό δρόμο, φέρτε με στο δρόμο, αλλά πραγματικά νιώθεις ευδαιμονία. Λοιπόν, πάμε να δούμε γρήγορα τι έγινε στο Κάιρο. Κάιρο, είχαμε μια διεθνή ειρηνευτική συνάντηση στο Κάιρο. Πιστεύω ότι ήταν μεγάλης σημασίας. Πιθανόν ένας από τους παράγοντες που
αφενός μεν επέτρεψαν να περάσουν κάποια οχήματα με ανθρωπιστική βοήθεια. Το Ισραήλ είπε δεν πρόκειται να επιτρέψουν να μπουν καύσιμα μέσα. Και έχουμε αντιδράσεις από τα νοσοκομεία. Τα νοσοκομεία χωρίς καύσιμα δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Πώς θα έχουμε φως για να κάνουμε εγχειρήσεις, ή τα ψυγεία για τα φάρμακα κτλ. Τέλος πάντων, σημαντική. Και προσέξτε ποιοι συμμετείχαν. Τα πήρα από τα τουρκικά στην Ελλάδα, δεν μπόρεσα να δω ποιοι συμμετείχαν από τα ελληνικά μέσα. Οι ηγέτες Ιορδανίας, Παλαιστίνης, Κατάρ, Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, Μπαχρέιν, Κουβέιτ, Σαουδικής Αραβίας, Ιράκ, Ελλάδας, Ιταλίας και Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλιώς την αναφέρουν οι Τούρκοι, ξέρετε τι λέω, και φυσικά ο ίδιος ο φιλοξενών, ο Σίση, και οι Υπουργοί Εξωτερικών της Γαλλίας και της Βρετανίας. Ο μεγάλος ένοχος για ό,τι συμβαίνει εκεί είναι η Βρετανία, έτσι. Τώρα, για να δούμε λοιπόν τι έγινε εκεί. Να ξεκινήσουμε από τον Βρετανό Υπουργό Εξωτερικών. Η χώρα του είναι υπεύθυνη για ό,τι συμβαίνει εκεί. Η χώρα του είχε την ευθύνη διαχείρισης της Παλαιστίνης. Στη χώρα του βγήκε η διακήρυξη Μπαλφούρ του 1917, αν δεν κάνω λάθος. Η χώρα του με τη Γαλλία έκαναν την συμφωνία Σάιξ-Πικό, χώρισαν την περιοχή σε κράτη προτεκτοράτα και ζώνες επιρροής και άφησαν την Παλαιστίνη υπό διεθνή έλεγχο για να προετοιμάσουν αυτά που συμβαίνουν τώρα. Ενώ αν τότε είχαν πει αυτό είναι το Ισραήλ, αυτή είναι η Παλαιστίνη, τελειώσαμε, δεν θα είχαμε πόλεμο ούτε μια σφαίρα πιθανό να μην έπεφτε. Τα έκαναν έτσι και τώρα δεν γίνεται. Αυτό το πράγμα είναι σκέτη τρέλα. Συνέχεια το Παλαιστινιακό να αποτελεί αιτία συγκρούσεων, πολέμων, από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, αυτό βλέπουμε. Και σαν να μην έφτανε αυτό, οι φταίχτες απαγόρευσαν, λέει, την Παλαιστινιακή σημαία. Τι μήνυμα δίνουμε με αυτό στους Παλαιστίνιους? Να κοιμηθούν ήσυχοι ή να βγουν στους δρόμους και να ανατινάζουν τους εαυτούς τους? Τα έχουν σκεφτεί αυτά? Δεν λέω για τη σημαία της Χαμάς, λέω για τη σημαία της Παλαιστίνης. Την απαγόρευσα. Ο Βρετανός Υπουργός Εξωτερικών James Cleverly δήλωσε σήμερα από το Κάιρο ότι συνομίλησε με την κυβέρνηση του Ισραήλ σχετικά με το καθήκον της για ανάληψη δράσης σύμφωνα με τα προβλεπόμενα στο διεθνές δίκαιο και για την προστασία της ζωής των αμάχων στη λωρίδα της Γάζας, αλλά και για την επίδειξη αυτοσυγκράτησης από τις ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ. Μίλησε απευθείας με την κυβέρνηση του Ισραήλ σχετικά με το καθήκον τους να σεβαστούν το διεθνές δίκαιο, αλλά και για τη σημασία της προστασίας της ζωής των αμάχων στη Γάζα, δήλωσε σήμερα ο Κλέβερλι στην διάσκεψη ειρήνης του Καΐρου. Παρά τις απίστευτα δύσκολες καταστάσεις, απίφθηνα κάλεσμα για την επίδειξη πειθαρχίας και επαγγελματισμού, αλλά και για την ανάγκη αυτοσυγκράτησης του στρατού του Ισραήλ. Από την πλευρά της, η Υπουργός Εξωτερικών της Γαλλίας, η κυρία Κατρίν Κολονά, υποστήριξε σήμερα την ανάγκη ενός ανθρωπιστικού διαδρόμου για τη διανομή ανθρωπιστικής βοήθειας στον άμαχο πληθυσμό της Γάζας, ενώ η οργάνωση ενός τέτοιου διαδρόμου θα μπορούσε να οδηγήσει ακόμα και σε κατάπαυση του πυρός. Η ίδια έκανε το παραπάνω σχόλιο στην ομιλία, όπως είπαμε, στο Κάιρο. Εκεί ήταν και ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Έχουμε πει, και να μην το κάνουμε τώρα το κανάλι οπαδικό ή από εδώ και από εκεί, όταν πρέπει να ασκούμε κριτική ασκούμε, αλλά όταν ο Έλληνας Πρωθυπουργός συμμετέχει σε αυτή τη σημαντική, σωστή απόφαση να πάει εκεί, συμμετέχει σε αυτή τη σημαντική σύνοδο και έχει η Ελλάδα λόγο, οι πιο πολλοί ήταν, οι μόνοι δυτικοί ηγέτες ήταν της Ελλάδας Κυπριακής Δημοκρατίας, έτσι. Αυτό ήταν και ένα μήνυμα, γιατί το παίξαμε λίγο μονόπατα στην αρχή, ήταν και ένα μήνυμα προς τον αραβικό κόσμο ότι κοιτάξτε, εμείς είμαστε και μαζί σας. Βασικά η Αίγυπτος είναι ένας σημαντικός εταίρος στην περιοχή, μαζί με το Ισραήλ, αλλά και ο αραβικός κόσμος. Έβγαλε λοιπόν μια ομιλία ο Έλληνας Πρωθυπουργός, είπε σημαντικά πράγματα, θα έλεγα ότι είναι ισορροπημένη. Επισήμανε την ορθότητα της πρωτοβουλίας σύγκλησης της Συνόδου και είπε: σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές για την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή, βρίσκομαι εδώ σήμερα ως πραγματικός φίλος και ως γείτονας. Το μήνυμα πάει στους Άραβες, έτσι. Το μήνυμα κλειδί που πρέπει να στείλουμε σήμερα είναι ότι όλοι καταδικάζουμε την τρομοκρατία σε όλες τις μορφές της
και θρηνούμε την απώλεια ζώων και το κακό που πλήττει αθώους πολίτες από τις βιαιότητες στο Ισραήλ και τη Γάζα μετά τις τρομοκρατικές επιθέσεις της 7ης Οκτωβρίου από τη Χαμάς. Υπάρχουν αθώα θύματα και από τις δύο πλευρές. Υπάρχουν πολίτες που κρατούνται όμοιροι και δεν μπορεί να υπάρξουν ειρηνευτικές συνομιλίες μέχρι την απελευθέρωσή τους. Αναφέρθηκε σε ανθρώπους που σκοτώθηκαν ή βασανίστηκαν βάναυσα, που έπεσαν θύματα δολοφονικών υποθέσεων στα σπίτια τους στο Ισραήλ μετά την επίθεση της Χαμάς ή έχασαν τη ζωή τους μέσα στο νοσοκομείο Al-Ahli της Γάζας, των βαπτιστών. Υπογράμμισε τη θέση της Ελλάδας ότι ήταν ξεκάθαρη από την αρχή σχετικά με το ότι το Ισραήλ έχει το δικαίωμα της αυτοάμυνας, σύμφωνα όμως με το διεθνές ανθρωπιστικό δίκαιο. Τόνισε όμως ότι η συλλογική τιμωρία απαγορεύεται από τους νόμους που διέπουν τους πολέμους. Και η νομοθεσία αυτή είναι σχεδιασμένη ώστε να διασφαλίσει τα όρια της βλάβης που μπορούμε να επιφέρουμε σε άλλους ανθρώπους, ακόμα και όταν ένας πόλεμος βρίσκεται σε εξέλιξη. Τότε το μήνυμα στο Ισραήλ σου λέει δεν θα χρησιμοποιήσεις υπέρμετρη βία. Ο Παλαιστινιακός λαός δεν αξίζει κάτι τέτοιο. Ο πρόεδρος Αμπάς, που εκπροσωπεί την Παλαιστινιακή Αρχή, έχει ταχθεί γενναία εναντίον της βίας από την αρχή της κρίσης και λέει γιατί η Χαμάς. Είπε ότι υπάρχει κίνδυνος σοβαρής κλιμάκωσης με ευρείες συνέπειες. Η Αίγυπτος και η Ιορδανία ανησυχούν επίσης για βίαιο εκτοπισμό των κατοίκων της Γάζας. Τι σας είπα? Για να το λέει αυτό πάνω από ότι του το έπανε. Και η χώρα μας στέκεται αλληλέγγυα σε Ιορδανία και Αίγυπτο, αναγνωρίζοντας ότι η διεύρυνση της σύγκρουσης θα έχει σοβαρές συνέπειες για το μέλλον της περιοχής, ενώ δεν πρέπει να υποτιμούμε το κόστος σε ανθρώπινες ζωές. Εν πάση περιπτώσει λέει, και είναι σημαντικό αυτό, το μέλλον που θέλουμε για αυτήν την περιοχή, το μέλλον μιας βιώσιμης ειρήνης, σταθερότητας και ευημερίας, μπορεί να επιτευχθεί μόνο μέσω μιας ειρηνευτικής διαδικασίας επί της βάσης των δύο κρατών. Και ένα πράγμα πρέπει να είναι ξεκάθαρο σε όλους μας, πως καμία στρατιωτική παρέμβαση δεν μπορεί να αντικαταστήσει μια βιώσιμη πολιτική λύση. Πάλι το μήνυμα στο Ισραήλ. Πάντως, οι διπλωματικές πηγές εκεί στο Κάιρο λένε ότι μάλλον δεν θα εκδοθεί κοινό ανακοινωθέν. Ποιος ξέρει, επειδή είναι από το Ισραήλ, για να μην θεωρηθεί ότι ξέρω εγώ. Πάμε στο επόμενο θέμα μας γρήγορα, να δούμε την Τουρκία. Ήταν ο Χακάν Φιντάν εκεί. Δεν πήγε ο Ερντογάν. Φαίνεται δεν θέλει να πηγαίνει εκεί που είναι κομπάρσος. Θέλει να είναι μόνο αυτός. Είπε λοιπόν ο Φιντάν, το Ισραήλ παραβιάζει, αυτός πήγε μονόπατα υπέρ των Παλαιστινίων. Το Ισραήλ παραβιάζει τα δικαιώματα των Παλαιστινίων που ζουν εκεί με τις πολιτικές επικισμού τους στην Ανατολική Ιερουσαλήμ και στη Δυτική Όχθη. Αυτό το κάνει κάτω από το πλαίσιο ή τη μάσκα του αγώνα κατά της τρομοκρατίας. Το Ισραήλ προσπαθεί να εξομαλύνει τα δεινά λέμε, αυτή η κρίση μπορεί να έχει παγκόσμιες επιπτώσεις με γεωγραφικές κλιμακώσεις. Ωστόσο θέλουμε μια μόνιμη ειρήνη. Είμαστε πραγματικά σε μια ιστορική καμπή. Δεν θα επιτρέψουμε να συνεχιστεί η ταλαιπωρία των Παλαιστινίων. Από τα τουρκικά το έκανε αυτό, γι' αυτό βλέπετε λίγο. Λέει επίσης, πρέπει να εφαρμόσουμε μηχανισμούς εγγυήσεων. Η Τουρκία θέλει να είναι εγγυήτρια δύναμη, θέλει να βάλει πόδι στην περιοχή. Νεοοθωμανικό, νεοαπικιακό πόδι. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι και οι δύο πλευρές εκπληρώνουν τις υποχρεώσεις τους που είναι απαραίτητες για μια δίκαιη ειρήνη. Η Τουρκία λαμβάνει μέτρα για την ανάπτυξη αυτής της ιδέας. Θέλει να βάλει εκεί κόσμο, ακόμα και ειρηνευτική δύναμη, έτσι. Ξανά οι Τούρκοι στην Παλαιστίνη. Όχι, δεν τους θέλουμε. Και εργάζεται για να εξασφαλίσει ένα δίκαιο, ασφαλές και αξιοπρεπές μέλλον για όλους στην περιοχή. Τώρα είναι η ώρα για αυτό. Εντάξει. Μη φας Φιντάν, έχουμε γλαράκια, έτσι λέγανε στην Μακεδονία. Δεν ξέρω αν το έλεγα στην Αθήνα αυτό. Λοιπόν, ο Ερντογάν λοιπόν προσπαθεί να μπει στο παιχνίδι. Μίλησε σήμερα με τον Ζελένσκι, μίλησε τον πρόεδρο της Ουκρανίας, μίλησε με τον πρόεδρο της Ουγκάντα, τον Μουσεβένι, γνωστός από τα παλιά αυτός. Είχε εμπλακεί στην υπόθεση ο Σαλάν τότε στην απαγωγή του. Είχαν εγκατασταθεί στο αεροδρόμιο Έντεμπε, το ιστορικό, Βρετανοί μισθοφόροι, που σημαίνει εδώ είχε εμπλοκή και το αγγλικό κράτος, το βρετανικό κράτος, για να έρθουν να κάνουν απαγωγή τον Οζαλάν. Τελικά ο Μουσεβένι το σταμάτησε
Το είχαν δώσει, φαίνεται, οι μυστικές υπηρεσίες στην άδεια, του σταμάτησε, τους έδιωξε και όταν ήρθε εδώ να δει τον Στεφανόπουλο, το είπε στον ίδιο τον πρέσβη, τον κύριο Κοστούλα. Λοιπόν, άρα μίλησε με τον Μουσεβένη, μίλησε με τον Ζελένσκι, μίλησε και με το φίλο μας, τον Φιλέλληνα. Το Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ εννοώ, μην μπερδεύεστε. Τον κύριο Στόλτεμπεργκ. Λοιπόν, ο πρόεδρος Ερντογάν έδωσε σαφή μηνύματα για τη Γάζα κατά την συζήτηση που είχε τηλεφωνική με τον Στόλτεμπεργκ, δηλώνοντας ότι οι συμπεριφορές των δυτικών χωρών έχουν αυξήσει τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στη Γάζα, πάλι αντιδυτικός. Ο ίδιος είναι στην καρδιά της Δύσης του ΝΑΤΟ, αλλά βρίζει τη Δύση. Έχει πάρει άλοθη από τη Δύση για τις γενοκτονικές άφεση αμαρτιών, για τις γενοκτονικές πολιτικές που συνεχίζει, τον καλύπτει το ΝΑΤΟ και ταυτόχρονα βρίζει τη Δύση. Βγες από το ΝΑΤΟ, για να δούμε τι θα γίνει την επόμενη μέρα, για βγες. Λοιπόν, δηλώνοντας ότι οι συμπεριφορές των δυτικών χωρών έχουν αυξήσει τις παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στη Γάζα, ο Ερντογάν είπε ότι πρέπει να ληφθούν μέτρα το συντομότερο δυνατόν για να τερματιστεί η ανθρώπινη τραγωδία στην περιοχή. Η Διεύθυνση Επικοινωνιών της Προεδρίας εξέδωσε την ακόλουθη ανακοίνωση, τώρα όπως την μετέφρασα σχετικά πρόχειρα. Ο πρόεδρος μας, κύριος Ερντογάν, είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Γενικό Γραμματέα του ΝΑΤΟ, Στόλτεμπεργκ. Κατά τη διάρκεια της συζήτησης τέθηκε το θέμα της κατάστασης, εξετάστηκε το θέμα της τελευταίας κατάστασης στη Γάζα και για το τι πρέπει να γίνει. Συζητήθηκε το θέμα των παραβιάσεων των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και η αδιάλειπτη παραβίαση των κανόνων του διεθνούς δικαίου και αναζητήθηκαν τρόποι να υπάρχει συνεχής ροή ανθρωπιστικής βοήθειας στους αθώους πολίτες. Διότι πρέπει η Δύση και η παγκόσμια κοινή γνώμη να αναλάβουν δράση το συντομότερο δυνατόν για να τερματίσουν τις ανθρωπιστικές τραγωδίες που συμβαίνουν μπροστά στα μάτια μας και αυτό δεν πρέπει να περάσει έτσι, είπε ο Ερντογάν. Τώρα, και έκανε και μια άλλη δήλωση, να σταματήσουν οι Ισραηλινές επιθέσεις στη λωρίδα της Γάζας, οι οποίες ισοδυναμούν με γενοκτονία. Προσέξτε τώρα. Ο πρόεδρος μιας χώρας που έχει στην πλάτη της 3 γενοκτονίες, Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων, και τη συνεχιζόμενη εθνοκάθαρση γενοκτονία των Κούρδων, λέει στο Ισραήλ σταματήστε τη γενοκτονία. Αυτό το έχει πει ο λαός μας, το έχουμε ξαναπεί, είπε ο Γάιδαρος στον Πετεινό Κεφάλα, ο αρχιγενοκτόνος, έτσι, χωρίς να σημαίνει ότι δεν γίνονται πράγματα κάτω, τουλάχιστον στην κατεύθυνση της εθνοκάθαρσης στην περιοχή. Είπαμε ότι αν αυτά που συμβαίνουν έχουν χαρακτηριστικά εθνοκάθαρσης, άμα διώξουν τους ανθρώπους από τη Γάζα, είναι ο ορισμός της εθνοκάθαρσης. Σε ανάρτηση που έκανε στην πλατφόρμα X, ο Ερντογάν τόνισε παράλληλα ότι το Ισραήλ προκαλεί μη περιφερειακούς παράγοντες αντί να διορθώνει τα λάθη του στη Γάζα, προσθέτοντας ότι η περιοχή χρειάζεται να σωθεί από τη φρενίτιδα της παραφροσύνης. Ποιος το λέει αυτό? Παραφροσύνη, αυτός που έχει κάνει κανόνα την παραφροσύνη στην πολιτική της Τουρκίας, που υποστηρίζεται από τις δυτικές δυνάμεις και τα μέσα ενημέρωσης, πάλι στη Δύση. Επαναλαμβάνω την έκκλησή μου προς την Ισραηλινή ηγεσία να μην επεκτείνει ποτέ το εύρος των επιθέσεων της εναντίον αμάχων και να τερματίσει αμέσως τις επιχειρήσεις που ισοδυναμούν με γενοκτονία. Όπως ανέφερε, η Άγκυρα εργάζεται για να τερματίσει τις μάχες μεταξύ Ισραηλινών και Παλαιστινιακών δυνάμεων, προτού αυτές φτάσουν σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή. Όλα αυτά που κάνουν οι Ισραηλινοί στους Παλαιστίνιους, τα κάνει η Τουρκία στους Κούρδους στη βορειοανατολική Συρία και στο έδαφος της και στο Ιράκ, αλλά βασικά έχει βομβαρδίσει 2 νοσοκομεία, σχολεία, υποδομές συγκέντρωσης και διανομής νερού, υποδομές παραγωγής ενέργειας. Ό,τι κάνει το Ισραήλ στη Γάζα τα κάνει και αυτός. Χωρίς ντροπή, αλλά ξέρετε γιατί το κάνει? Γιατί δεν τον καταγγέλει κανένας, όλοι κάνουν την πάπια. Όλοι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Συνεχίζεται το χάος στην Βουλή των Αντιπροσώπων. Για 3η φορά ο εκλεκτός του Τραμπ δεν κατόρθωσε να εκλεγεί. Σημειωτώνω ότι ο προηγούμενος, ο αποπενθής, νομίζω με τη 14η φορά εξελέγει.
Σήμερα έλειπαν κάποιοι και δεν μπορούσε να πετύχει την πλειοψηφία που έπρεπε. Έλειπαν κάποιοι ως ένδειξη πολιτικής διαμαρτυρίας, έτσι. Τέλος πάντων, είχαμε πάλι ένα επεισόδιο με τον Τραμπ, κόντεψαν να τον βάλουν φυλακή. Λέει, ο δικαστής θα τον βάλουν φυλακή, ο πρώην πρόεδρος τον είπα, απειλείται με φυλάκιση καθώς δεν υπάκουσε σε εντολή αποσιώπησης, διαγραφής μιας ανάρτησης δηλαδή, που το επέβαλε ο δικαστής που προεδρεύει στη δίκη του για απάτη, ζητώντας του να αποσύρει μια ανάρτησή του με την οποία σχολίαζε έναν δικαστικό υπάλληλο. Αυτά μετέδωσε το τηλεοπτικό δίκτυο NBC News. Ο δικαστής Άρθουρ Έγκορον είπε το πρωί στο δικαστήριο ότι ο Τραμπ ανάρτησε στο λογαριασμό του σε ιστότοπο κοινωνικής δικτύωσης μια αναλυθή και δυσφημιστική ιστορία για τον υπάλληλό μου, εξηγώντας ότι μίλησε με τον πρώην πρόεδρο για το θέμα αυτό. Τον πήρε τηλέφωνο και του είπε: αν την κατεβάσεις, τον διέταξαν να αποσύρει αμέσως την ανάρτηση και είπε ότι το έκανε. Παρά την εντολή χθες το βράδυ, έμαθα ότι η προσβλητική ανάρτηση δεν αποσύρθηκε ποτέ από έναν ιστότοπο. Αυτό συνιστά κατάφορη παραβίαση της εντολής αποσιώπησης. Του κατέστησε σαφές ότι η αδυναμία συμμόρφωσης θα οδηγήσει σε σοβαρές κυρώσεις. Ένας εκπρόσωπος της Γενικής Εισαγγελίας της Νέας Υόρκης, Λετήσια Τζέιμς, απέφυγε να σχολιάσει. Οι δικηγόροι του Τραμπ, Κρίστοφερ Κις και Αλίνα Χάμπα, δεν ήταν διαθέσιμοι για κάποιο σχόλιο. Σύμφωνα με το ABC, η ανάρτηση διαγράφηκε από το δικό του μέσο, αλλά παρέμεινε στον ιστότοπο της προεκλογικής εκστρατείας. Τελικά νομίζω ότι το επέβαλε 5.000 πρόστιμο και γιατί δεν είχε υπακούσει άμεσα, την έβγαλε τελικά. Λοιπόν, στη Ρωσία έχουμε αύξηση του προϋπολογισμού ασφάλειας της Μόσχας. Να πούμε ότι η Μόσχα, η Δημαρχία της Μόσχας, είναι σαν κράτος. Ήταν και ένας Έλληνας εκεί, ο Γαβριήλ Ποπόφ, ένας πόντιος δήμαρχος, και από εκεί το ξέρω, τον είχαμε τιμήσει. Έχει και ο δήμαρχος της Πετρούπολης, έχουν τεράστιες αρμοδιότητες, τεράστιες και ευθύνες. Τον προϋπολογισμό τους για την ασφάλεια για το 2024 θέλουν να υπερδιπλασιάσουν οι αρχές της πόλης της Μόσχας, ύστερα από την υπέρμετρη αύξηση των δαπανών που είχαν φέτος, εν μέσω των επιθέσεων ουκρανικών μη επανδρομένων αεροσκαφών και της προέλασης μισθοφόρων της Βάγνερ στην πρωτεύουσα, αναφέρει σε σημερινό του δημοσίευμα το ρωσικό μέσο ενημέρωσης RBC. Το πρόγραμμα των δαπανών περιλαμβάνει κονδύλια για την άμυνα κατά μη επανδρομένων αεροσκαφών. Η Μόσχα έχει κατασκευάσει ένα ειδικό αεροδρόμιο για την εκτόξευση αεροσκαφών αναχέτησης, καθώς και για τη βιντεοεπιτήρηση, όπως και πολιτοφυλακές για την πυροβολία στους δρόμους. Ο προϋπολογισμός αναμένεται να ανέλθει για το 2024 σε 1,1 δισεκατομμύριο δολάρια, δηλαδή αύξηση πάνω από 50%. Τα μισά και λιγότερα ήταν πέρυσι. Λοιπόν, να θυμίσουμε ότι η ομάδα Βάγνερ πήγαινε προς τη Μόσχα, άρα οι αρχές της Μόσχας παίρνουν μέτρα για να μην ξανασυμβεί. Σε σχέση με την Ουκρανία, είδα ότι είχαμε αυτές τις τελευταίες 24-48 ώρες, επειδή ο καιρός δεν είναι καλός, αν δεν υπάρχει ορατότητα δεν έχουν και τα μη επανδρομένα και οι δορυφόροι δεν έχουν τη δυνατότητα να δίνουν εικόνα για να κατευθύνουν τα βλήματα ή και τις μονάδες. Δεν είχαμε τίποτα σημαντικό. Κρατήστε το ότι οι άτακεμες θα δημιουργήσουν πρόβλημα, γιατί η Ρωσία είχε προγραμματίσει να κάνει έναν δρόμο, ο οποίος θα ήταν σαν στεφάνι γύρω από την Μεότιδα λίμνη, από την Αζωφική θάλασσα. Θα ξεκινούσε από το Ροστόφ, θα ερχόταν στο Ντονέτσκ, στη Μαριούπολη, Μελιτόπολη, Κριμαία, γέφυρα Κριμαίας, θα πήγαινε γύρω-γύρω κοντά στο Κρασνοντάρ και θα έφτανε ξανά στο Ροστόφ. Μιλάμε πολλών δεκάδων δισεκατομμυρίων. Αυτός ο αυτοκινητόδρομος θα ήταν βασικό έργο, αναπτυξιακό έργο υποδομής. Αυτό λοιπόν με τους άτακεμες ακυρώνεται, γιατί θα είναι στην εμβέλεια. Ό,τι περνάει από εκεί μπορεί να το βαράνε, είτε στον οδικό άξονα είτε στο σιδηροδρομικό. Είναι σημαντική εξέλιξη αυτή και έχουμε τη δήλωση των Ουκρανών που λένε, μας είπαν ότι θα μας στέλνουν τακτικά, ό,τι καταναλώνουμε θα το αναπληρώνουν. Λοιπόν, και πάμε και στο τελευταίο μας θέμα. Λοιπόν, είχαμε τον βομβαρδισμό
του μοναστηριού, του οικοδομικού συγκροτήματος, του ναού. Λοιπόν, του ναού του Αγίου Πορφυρίου στη Γάζα. Επισκοπικός ναός, νομίζω ότι είναι έδρα Μητρόπολης, νομίζω. Να σας πω την αλήθεια, επειδή το ομολογώ, έχω τρομάξει με αυτά που συμβαίνουν στο διαδίκτυο, την είδα 2 μέρες τώρα, ούτε έκανα κάποιο, ούτε να αναρτήσω, ούτε να πω τίποτα για αυτό το θέμα. Μετά από αυτό που συνέβη στο νοσοκομείο, που εκεί ό,τι και να έλεγες έβριζες στον πελάσο, δεν έκανα τίποτα και περίμενα την ανακοίνωση του Πατριαρχείου, διότι το Πατριαρχείο δεν μπορεί να εκδίδει. Τα Πατριαρχεία έχουν ζωή μεγαλύτερη από αυτή των κρατών και έχουν σημαντικότερες, πιο ουσιαστικές διαδικασίες από τα κράτη, ιδιαίτερα το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης του Οικονομικού, αλλά και το Ιεροσολύμου. Θα διαβάσω λοιπόν την ανακοίνωση που εξέδωσε την 19η Οκτωβρίου του 2023 από την ιστοσελίδα του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Το Ορθόδοξον Πατριαρχείον Ιεροσολύμων εκφράζει την στεναροτέραν καταδίκην αυτού δια την Ισραηλήν αεροπορικήν επιδρομήν, η οποία έπληξε των εκκλησιαστικών χώρων αυτού εις την πόλη της Γάζης. Το Πατριαρχείο τονίζει ότι η στόχευση των εκκλησιών και των ιδρυμάτων αυτών, συμπεριλαμβανομένων των καταφυγίων, τα οποία παρέχουν προστασία εις τους αμάχους πολίτας, ιδιαιτέρως εις γυναικόπαιδα, οι οποίοι απόλυσαν τα κατοικίας αυτών, λόγω των Ισραηλινών αεροπορικών επιδρομών εις κατοικημένας περιοχάς κατά τας τελευταίας 13 ημέρας, συνιστά έγκλημα πολέμου, το οποίο δεν είναι δυνατόν να αγνοηθεί. Παρά την προφανή στόχευση των εγκαταστάσεων και των καταφυγίων του Ορθοδόξου Πατριαρχείου Ιεροσολύμων και άλλων εκκλησιών, παρά την προφανή στόχευση των εγκαταστάσεων και των καταφυγίων του Ορθοδόξου Πατριαρχείου Ιεροσολύμων και άλλων εκκλησιών, συμπεριλαμβανομένου του νοσοκομείου της Επισκοπικής Εκκλησίας εις Ιεροσόλυμα, άλλων σχολείων και κοινωνικών ιδρυμάτων, το Πατριαρχείο μετά των άλλων εκκλησιών παραμένει προσιλωμένον εις την εκπλήρωση του θρησκευτικού και ηθικού καθήκοντος παροχής αρρωγής, υποστηρίξεως και καταφυγίου προς τους εμπερίστατους εν μέσω των συνεχών Ισραηλινών απαιτήσεων διεκένωση των ιδρυμάτων από τους αμάχους πολίτες και εν μέσω των πιέσεων, οι οποίοι ασκούνται εις τας εκκλησίας δια το ζήτημα αυτό. Μέχρι και τις εκκλησίες πιέζουν. Το Πατριαρχείο τονίζει ότι δεν θα εγκαταλείψει το θρησκευτικό και ανθρωπιστικό αυτού καθήκον, το οποίο εκπηγάζει από τις χριστιανικάς αυτού αξίας, εις το να παρέχει πάντα τα αναγκαία εις περίσταση πολέμου και εις καιρών ειρήνης. Λοιπόν, γιατί πιέζουν λοιπόν τις εκκλησίες να διώξουν τον κόσμο, αφού όταν πάνε εκεί μπορούν να ελέγξουν αν οι εκκλησίες φιλοξενούν τρομοκράτες. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν θέλουν να μείνει κανένας εκεί. Άσε τι λένε με τον ένα και με τον άλλον. Στόχος είναι η εθνοκάθαρση των Παλαιστινίων. Αν τη γλιτώσουν οι Παλαιστίνοι, είναι από συγκυρίες. Εντάξει. Εδώ λοιπόν έχουμε το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Ακούστε. Δεν είναι καλά σημάδια αυτά που συμβαίνουν στην ελληνική κοινωνία. Αυτοί που παίρνουν σημαίες το ενός ή το άλλο, την πασάρουν και λέει είμαι με αυτόν, είμαι με εκείνον, έπρεπε πρώτα απ' όλα να αποδείξουν ότι είναι με την Ελλάδα. Εδώ το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων είναι ελληνορθόδοξο Πατριαρχείο. Με τεράστια, προσέξτε, όχι μόνο θρησκευτική, όχι μόνο ιστορική, όχι μόνο γεωπολιτική και οικονομική αξία. Είναι ο δεύτερος κάτοχος γης μετά το κράτος του Ισραήλ. Και βλέπουν εκεί να βομβαρδίζεται το συγκρότημα του μοναστηριού του Αγίου Πορφυρίου. Ξέρετε τι λέγανε? Μωρέ σιγά ένα στίχος, έκαναν ότι δεν βλέπουν. Αυτοί οι οποίοι περνούν την προπαγάνδα του Ισραήλ, λες και
το θεωρούν ότι σαν να πολεμούν οι ίδιοι για την Ελλάδα. Εντάξει ρε παιδιά, είπαμε, έχουμε με το Ισραήλ συμφωνίες, σημαντικές συμφωνίες, μας συμφέρει να υπάρχει το Ισραήλ, διότι αυτές οι συμφωνίες εξυπηρετούν τα εθνικά μας συμφέροντα, παρά ότι το Ισραήλ πήγε να μας την κάνει να πάει τον αγωγό από πάνω, παρόλα αυτά. Αλλά αυτό τι σημαίνει δηλαδή? Ότι θα βάλουμε τα εθνικά μας συμφέροντα κάτω από τα συμφέροντα του Ισραήλ? Και εν πάση περιπτώσει, είναι δυνατόν πολεμάει η Ελλάδα εκεί πέρα? Ο Πρωθυπουργός, είδατε, το πήγε μονόπατα, πήγε στο Κάιρο και το έστρωσε. Και εσείς που είστε συνήθως, από ό,τι βλέπω, τα παπαγαλάκια του Μαξίμου και του Γεεθά και του Υπουργείου, που βλέπω διάφορους, δεν τρέπεστε λίγο? Αντί να πάρετε τη θέση του Πατριαρχείου, γιατί δεν την παίρνετε? Επειδή θα φανεί το ανακόλουθον του πράγματος που κάνατε ως τώρα. Σας φαίνεται πολύ δύσκολο? Δεν μπορείτε να το καταπιείτε ότι το ναό τον βομβάρδισαν οι Ισραηλινοί και ότι είναι έγκλημα πολέμου, όπως λέει το Πατριαρχείο? Δύσκολο να το αποδεχτείτε? Και τι, μπορεί να κρυφτεί το Ισραήλ πίσω από τα εγκλήματα πολέμου, τα απεχθέστατα εγκλήματα που έκανε η Χαμάς? Δεν μπορεί να κρυφτεί. Δεν δικαιολογούνται αυτά. Ας βρει τρόπο να εξουδετερώσει τη Χαμάς χωρίς να σκοτώνει αμάχους και χωρίς να βομβαρδίζει εκκλησίες και υποδομές του ΟΗΕ. Εντάξει. Δεν είναι δυνατόν αυτό να συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν πολεμάμε εμείς εκεί. Διαβάστε τι είπε ο Πρωθυπουργός, την ομιλία του. Ψάξτε και βρείτε ολόκληρη. Να δείτε, είναι σχετικά ισορροπημένος. Φυσικά δεν επιλέξει για την... Και το Υπουργείο Εξωτερικών έβγαλε μία ανακοίνωση ριζόγαλο. Για να μην πω κάτι ποντιακό. Άναλον Χωσάφ. Ψάξτε να βρείτε τι είναι. Λοιπόν, να κλείσω με ένα τελευταίο σχόλιο. Ακούστε, έχουμε μπλέξει με τους Τούρκους. Γιατί? Διότι η παραφροσύνη έχει φωλιάσει στο κεφάλι τους. Δεν μιλώ τώρα για τον απλό λαό, μιλώ αυτούς που ασκούν πολιτική. Έχει φωλιάσει στο κεφάλι τους, δεν τους επιτρέπει να σκεφτούν σαν κανονικοί άνθρωποι. Βγήκε αυτός ο Αλή Ερμπάς, πώς το λένε, ο Διευθυντής Θρησκευτικών Υποθέσεων, με ένα γιαταγάνι πάνω στην Αγία Σοφιά και μιλούσε για τις βαρβαρότητες των Ισραηλινών. Προσέξτε, μέσα σε έναν τόπο που βεβήλωσαν οι ίδιοι, βεβήλωσαν την Αγία Σοφιά. Η Αγία Σοφιά δεν έγινε για να είναι τζαμί. Η Αγία Σοφιά έγινε για να είναι εκκλησία. Οποιαδήποτε άλλη χρήση, ακόμα και μουσείο, είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει, μέχρι μουσείο, μέχρι εκεί. Πάτε τη βεβηλώνετε, μπαίνετε μέσα με τα βρωμοπόδαρά σας. Πάνε φίλοι μου και λένε βρώμα και δυσοδεία, δεν μπορείς να μπεις μέσα. Την βεβηλώνεις, ανεβαίνεις με το σπαθί. Συγγνώμη, άνθρωπος θρησκείας με σπαθί, που σπαθί σημαίνει αίμα, σημαίνει αφαίρεση ζωής, και καταγγέλεις τον άλλον επειδή βεβηλώνει θρησκευτικούς χώρους δικούς σου? Μα εσύ είσαι μες στη βεβήλωση. Δεν γίνεται πραγματικά. Και αυτό, να δείτε τι γίνεται στα σχόλια από κάτω. Επικροτούν. Αυτό έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Την παραφροσύνη και τον παραλογισμό. Αυτό έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Να σας πω κάτι. Πραγματικά ο Θεός να βάλει το χέρι του. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.